Το μεταφορικό ισοδύναμο. Μια και το λέτε εκεί, το μεταφορικό ισοδύναμο ήρθε για να βελτιώσει, υποτίθεται, αλλά δεν βελτίωσε. Αποδίδεται στην ώρα του. Κάτι. Ακούστε, όχι, δεν ρωτάτε εμένα. Εγώ ρωτάω εσάς. Ωραία, απαντάω. Όχι, λοιπόν, δεν αποδίδεται στην ώρα του. ότι το κόμμα το οποίο. 2 χρόνια καθυστερημένα και προεκλογικά αποδίδουν. Το κόμμα το οποίο εσείς είστε πρόεδρος σήμερα κατήργησε τους μειωμένους συντελεστές ΦΠΑ. Ευχαριστώ πάρα πολύ με απόφαση Βαρουφάκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπενθύμηση. Ήρθε το μεταφορικό ισοδύναμο. Να μιλήσω λίγο. Μετά δεν αφήνετε να μιλήσω. Εντάξει, δεν είναι ανάγκη να με το φλεξιονούμενος. Εντάξει, 5 χρόνια κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία και εσείς μου λέτε για το Βαρουφάκη. Να σας ρωτήσω γιατί. Κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία 5 χρόνια. Κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία 5 χρόνια. Ναι, κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία. Άρα λοιπόν θέλετε να μου πείτε ότι φταίει ο Βαρουφάκης και ο Τσίπρας για το γεγονός ότι το μεταφορικό ισοδύναμο. Κατήργησαν τους λοιπόν, μειωμένους συντελεστές. Είναι μια ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Κατήργησαν τους μειωμένους συντελεστές. Κατήργησαν με επιστολή τότε στο Ζαν Κλοντ Γιουνκέρ το 2015. Υπάρχει κυβέρνηση τα τελευταία 5 χρόνια, ναι ή όχι? Υπάρχει κυβέρνηση τα τελευταία 5 χρόνια. Πώς λέγεται αυτή η κυβέρνηση? Υπάρχει κυβέρνηση. Πώς λέγεται αυτή η κυβέρνηση? Μπορεί να υπάρχει καθυστέρηση. Πώς λέγεται η κυβέρνηση τα τελευταία 5 χρόνια? Μπορεί αυτή η κυβέρνηση έχει χρήματα, έχει μαξιλάρι να μοιράσει το μεταφορικό ισοδύναμο. Μπορεί να υπάρχουν όντως καθυστερήσεις. Γιατί το καθυστερεί 2 χρόνια? Μπορεί να υπάρχουν όντως καθυστερήσεις και το έχουμε στυλιτεύσει κι εμείς, αλλά το μεταφορικό ισοδύναμο, κύριε Κασελάκη, δεν μπορεί να αντισταθμίσει την απώλεια των μειωμένων συντελεστών ΦΠΑ. Ξεκάθαρο. Γιατί δεν το λέτε στην κυβέρνηση αυτό? Βεβαίως και το έχουμε πει. Και θέλω να σας ρωτήσω, τι κάνει η κυβέρνηση? Εσείς το καταργήσατε. Εσείς τι θα κάνετε? Δεν το κατήργησε η Νέα Δημοκρατία. Ο Βαρουφάκης φταίει για το γεγονός ότι υπάρχει κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας για 5 χρόνια που δεν αλλάζει το ΦΠΑ και δεν απαιτεί το μεταφορικό ισοδύναμο. Ο Βαρουφάκης φταίει. Μα τώρα τι προπαγάνδα είναι αυτή? Ο Βαρουφάκης φταίει γιατί παρέδωσε τους μειωμένους συντελεστές, κύριε Κασελάκη. Ενδεχομένως δεν έχετε καλή ενημέρωση. Αυτό ακριβώς που λέτε είναι το πρόβλημα με την κοινή λογική στην Ελλάδα. Εντάξει, είναι το γεγονός ότι δεν μπορούμε να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Υπάρχει κυβέρνηση 5 χρόνια. Λοιπόν, εάν οι Ροδίτες είναι ικανοποιημένοι με 5 χρόνια, με αυτό το ΦΠΑ που λέτε, τις αδικίες του ΦΠΑ που δεν έχουν διορθωθεί, και με το μεταφορικό ισοδύναμο να μην αποδίδεται, με την έλλειψη συγκοινωνιών, με την έλλειψη δημόσιας υγείας και με την έλλειψη πρόληψης στην πολιτική προστασία, έχουν κάθε δικαίωμα να ψηφίσουν Νέα Δημοκρατία. Εσείς πώς τους είδατε τους Ροδίτες χθες που πήγατε και στη Μεσαιωνική πόλη και απογοητευμένους και εξοργισμένους? Το πρωί έδειξαν άλλη εικόνα στον κύριο Παπαθανάση. Ωραία. Λοιπόν, εύχομαι κάθε καλό στον κύριο Παπαθανάση. Και να σας πω και κάτι άλλο, επειδή πραγματικά δεν καταλαβαίνω. Εύχομαι κάθε καλό στον κύριο Παπαθανάση. Να κάνω μία συζήτηση. Είστε πάρα πολύ επιθετικός απέναντί μου. Δεν ξέρω. Λοιπόν, τώρα μην πουλάτε δημοσιογράφοι επιθετικός. Εσείς δεν μπορείτε να πείτε ποια είναι η κυβέρνηση τα τελευταία 5 χρόνια. Εντάξει, κύριε Κασελάκη, σας ευχαριστώ να είστε πάρα καλά, πολύ. Γεια σας. Σας ευχαριστώ. Εγώ είδα να είστε καλά. Εύχομαι η Ρόδος να βλέπει την αντικειμενική δημοσιογραφία εδώ πέρα. Είδα 30 ανθρώπους χθες να είναι κοντά σας. Εντάξει, δεν θα διαψεύσω και τα μάτια μου τώρα. είδα 30 ανθρώπους να έχετε χθες το βράδυ. Ωραία. Ξέρετε κάτι, επειδή είδατε 30 ανθρώπους να έχω, ελάτε όπου θέλετε μαζί μου. Ελάτε όπου θέλετε. Ελάτε και στο γήπεδο του Ολυμπιακού που κόλωσε να πάει πρωθυπουργός. Ελάτε όπου θέλετε και θα δούμε ποιος είναι λαϊκός και ποιος δεν είναι. Σχεδίαζα σήμερα να κάνουμε μια πολύ επικοδομητική συζήτηση, να μιλήσουμε για πάρα πολλά πράγματα. Δεν μπορούμε να είναι επικοδομητική όταν δεν μπορούμε να μιλήσουμε για την αλήθεια. Όταν δεν υπάρχει όνομα κυβέρνηση 5 χρόνια. Δεν αφήνετε. Όχι, τώρα αυτά κοιτάξτε. Όχι σε μένα. Αυτά δεν λέω ποια είναι η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση λέγεται Νέα Δημοκρατία. Εύχομαι κάθε επιτυχία στους Ροδίτες να ψηφίσουν Νέα Δημοκρατία εάν είναι τόσο χαρούμενοι και υπερήφανοι για τη χώρα που συγκαλύπτει το κάθε επιτυχία, αν νομίζετε ότι θα γίνετε πρωθυπουργός με το να μου επιτίθεστε, να επιτίθεστε με τους δημοσιογράφους όταν δεν σας αρέσουν. Εγώ θέλω να γίνω πρωθυπουργός για όλους τους Έλληνες και όχι, δεν επιτίθεμαι στους δημοσιογράφους. Όχι, αυτό κάνετε σε μένα. Είπα κάτι προσωπικά για εσάς. Αυτό κάνετε σε μένα. Τι είπα προσωπικά για εσάς? Είστε απίστευτα επιθετικός. Δεν με αφήνετε να κάνω ερώτηση. Έτσι. Ναι. Εγώ ξέρω η συνεντεύξη είναι ερώτηση-απάντηση. Πάτε την ατζέντα εκεί που θέλετε. Δεν έχω τίποτα εναντίον. Δεν έχω τίποτα ενάντια σε εσάς. Το αντίθετο. Θεωρώ ότι καλά κάνετε και τη δημοσιογραφία και να ξέρετε ότι εγώ στηρίζω όλα τα τοπικά μέσα και τα περιφερειακά. Από εκεί και πέρα όμως δεν μπορούμε να λέμε ότι φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ το 2015 για το γεγονός ότι υπάρχει αδικία στο ΦΠΑ στη χώρα, για το γεγονός ότι υπάρχει τεράστια ακρίβεια, για το γεγονός ότι όλοι οι καταστηματάρχες μου είπαν ότι δεν βγαίνει πλέον ο μήνας, ότι είναι κάτω η αγορά σε σχέση με πέρυσι. Δεν είναι κάτω η αγορά. Δεν είναι κάτω η αγορά. Ωραία, εντάξει, άρα λοιπόν να σας πω κάτι. Έχουμε 20% πάνω αύξηση, δεν καταλαβαίνω πραγματικά. Αύξηση στο τζίρο ή στο κέρδος? Εντάξει, λογικό είναι να υπάρχει κέρδος. Δεν μπορεί να σας πω κάτι. Δεν μπορούμε να απαντήσουμε αν αύξηση στο τζίρο στο κέρδος. Δεν μπορεί. Μα δεν είμαι στα λογιστικά τους. Κύριε Κασελάκη, δεν είμαι στα λογιστικά τους βιβλία. Άμα δεν μπορούμε να πούμε την αλήθεια, εάν δεν μπορούμε να πούμε την αλήθεια στον Έλληνα πολίτη, τότε να μην μιλάμε. Είστε στα λογιστικά τους βιβλία, τα είδατε?
Τα είδατε. Όπως δεν τα είδατε εσείς. Μίλησα μαζί τους και μου λένε ότι είναι κάτω το κέρδος τους. Και εγώ λοιπόν όταν μίλησα μαζί τους, ξέρετε τι μου είπανε? Ότι είναι η καλύτερη χρονιά όλων των εποχών. Σε ποιον λένε αλήθεια τελικά, σε μένα ή σε εσάς? Θα φανεί. Θα φανεί αυτό. Έτσι δεν είναι? Είδατε λοιπόν, άρα δεν μπορούμε να πείσουμε ο ένας τον άλλον για το ποια είναι αυτή την ώρα η αλήθεια. Όχι, αλλά δεν ανάγκη να αποφεύγουμε το γεγονός ότι υπάρχει κυβέρνηση 5 χρόνια. Εντάξει, να κατηγορούμε πάλι το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι καιρός αυτή η καραμέλα να λύγει. Όμως οι νησιώτες έχουν ένα πρόβλημα σοβαρό που το δημιούργησε ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι να κάνουμε? Έχετε δίκιο, φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ για όλα. Γεια σας. Δεν είπα για όλα. Εντάξει. Ναι, γεια σας, να είστε καλά, σας ευχαριστώ.